And that sculpture represents his triumph when he won in the Olympic Games. And he was taken. Στην αρχή Ολυμπία βρέθηκε χθες το πρωί ο πρόεδρος της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής Σπύρος Καπράλος, ξαναγώντας τον Γενικό Διευθυντή Επικοινωνίας της Toyota για την Ευρώπη Λούκα Νεϊρός, καθώς η Ιαπωνική Αυτοκινητοβιομηχανία θα είναι ο επίσημος χορηγός της λαμπαδιδρομίας για τους χειμερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες του 2018 και τους θερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες Τόκιο 2020. Η επίσκεψη στους τόπους διεξαγωγής των τελετών αφής και παράδοσης της Ολυμπιακής Φλόγας στην αρχαία Ολυμπία και στο Παναθηναϊκό Στάδιο της Αθήνας αντίστοιχα έγινε στο πλαίσιο του ταξιδιού του κυρίου Νεϊρό στην Αθήνα. Την ξενάγηση του ανέλαβαν ο πρόεδρος της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής Σπύρος Καπράλος και ο Γενικός Γραμματέας Μανώλης Καλυμπάδης, ενώ παρέστηκε ο πρόεδρος της Επιτροπής Ολυμπιακής Λαμπαδιδρομίας Θανάσης Βασιλιάδης. Μαζί τους και μέλη της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής από το εξωτερικό, όπου όλοι μαζί ταξίδεψαν μέχρι την αρχαία Ολυμπία για να γνωρίσουν από κοντά οι προσκεκλημένοι της Εθνικής Ολυμπιακής Επιτροπής τον τόπο που γεννήθηκαν στην αρχαιότητα οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Έγινε ξενάγηση στις εγκαταστάσεις της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής στην αρχαία Ολυμπία αλλά και στο Ιστορικό Αρχείο Αθήνα 2004. Εκεί γνωρίστηκαν με τον Δήμαρχο Θήμιο Κοτζιά και τους συνεργάτες του, ενώ η επίσκεψη ολοκληρώθηκε με την ξενάγηση των φιλοξενούμενων στο ναό της Ήρας στο αρχαίο στάδιο. Για την Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή είναι σπουδαίο που βρισκόμαστε στα Άγια Εδάφη της αρχαίας Ολυμπίας και μάλιστα σε μια επίσκεψη που έχει σημαντικό περιεχόμενο. Είμαστε εδώ πέρα με τους ανθρώπους της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, αλλά κυρίως τους ανθρώπους της Toyota, η οποία Toyota έχει γίνει παγκόσμιος χορηγός της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, αλλά παράλληλα και της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής και της λαμπαδιδρομίας που γίνεται επί ελληνικού εδάφους. Είναι σημαντικό γιατί έτσι θα έχουμε τη δυνατότητα να τους δείξουμε τι κάνουμε εδώ πέρα, τον εκπαιδευτικό ρόλο που παίζει αυτό εδώ πέρα. Το ίδρυμα που ανήκει στην Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, να τους δείξουμε το αρχαίο στάδιο, να τους δείξουμε τις ομορφιές της αρχαίας Ολυμπίας και βεβαίως με την παρότρινση να το αξιοποιήσουν για λογαριασμό και της Toyota για όλο τον κόσμο, αλλά και η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή, η οποία συμβάλλει σημαντικά οικονομικά κάθε χρόνο ώστε να μπορούμε να διατηρούμε τις εγκαταστάσεις της αρχαίας Ολυμπίας. Χρόνος έχει αρχίσει και μετράει αντίστροφα για την τελετή αφής της Ολυμπιακής Φλόγας. Βεβαίως, σε λιγότερο από 6 μήνες, στις 24 Οκτωβρίου, θα γίνει η αφή της Φλόγας για τους χειμερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες της Πιονγκτσάνγκ της Κορέας. Και επομένως, ήδη έχουν ξεκινήσει προετοιμασίες και γι' αυτό πολλά στελέχη της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής είναι εδώ πέρα, με επικεφαλής τον πρόεδρο της λαμπαδιδρομίας, τον κύριο Βασιλιάδη, ώστε να αρχίσουν να κανονίζουν τα προγράμματά τους για τότε. Ο κύριος Νεϊρός χαρακτήρισε εξαιρετική τιμή για την Ιαπωνική Αυτοκινητοβιομηχανία να γίνεται το partner της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, εξηγώντας παράλληλα πως η Toyota έχει τις ίδιες αξίες που έχει το Ολυμπιακό κίνημα. Πιστεύουμε, είπε, στην ομαδική δουλειά, την πρόκληση, την αγωνιστικότητα και τον σεβασμό αξίες που είναι στην καρδιά της Toyota, ενώ δήλωσε ενθουσιασμένος από την περιοχή, αφού μολονότι επισκέπτεται συχνά την Ελλάδα, είναι η πρώτη φορά που βρίσκεται στην αρχαία Ολυμπία.